Ναι, το Στέφανο. Ωραία. Πρώτος βγαίνεις εσύ, δεύτερο όρθο, δεν είσαι. Μπράβο. Βγαίνεις εσύ. Σε 1,5 λεπτό αν δεν είσαι. Χαιρετιόμαστε για το πριν. Πίσω στους γονιές μας. Έτοιμοι. Time. Watch. Είσαι, φίλοι. Πάρε. Πάμε, φύγουμε και πέρα. Προσγέ. Πάμε. Δεν μοιάζει μόνο πως θα πω, αλλά και πως θα φύγω. Στοπ. Στοπ. Δημήτρη, πας σκοτάκι να σου πρόχνεις. Πίσω, τάκι, τάκι. Τα μαζεύω τα χέρια μου, απογορεύω να κοιτάω απλωμένα. Γιατί απογορεύω να έχω απλωμένα τα χέρια μου, γιατί κινδυνεύω εγώ. Δεν κάνω κακό στον άλλον, κινδυνεύω εγώ. Έτσι όπως έχω απλωμένα τα χέρια μου, δώσω μια, είμαι τελείως αφύλακτος. Ωραία, box, πάμε. Μέσα έξω πρέπει να ξέρεις, θα τα παίξεις εκτιμήσεις. Και πας 2-1-2, έβγες πίσω. 1-2-3, έβγες πίσω. Έτσι, δεν πρέπει να κολλάσεις πάνω. Άμα, λίγο πίσω, ξανά μέσα. Μπλόβες θα αποστολέ, μπλόβες θα αποστολέ. Είναι πιο έντονος από σένα. Μπλόβες, να μην ξέρει ποτέ. Κάτω. Μάδε, πισωρίζω που να είναι. Ωραίο. Μπράβο και στους δύο. Έτσι, μαδεύω τα θυμμένα. Πρόσχε, σε βρήκε πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στο 6 πρέπει να αλλάξει. Πάμε. Ναι. Εσύ είπες. Ήταν εδώ, σημαδεύει εδώ, κάτι εδώ, κάνει και εδώ. Ίσια παιδί. Ελεύθερο. Πώς. Ευθύμη, αυτός είναι παλιός. Ο λόγος που σε βάζω σε ένα παιδί με ίσια είναι γιατί δεν είναι τόσο γυμνασμένος. Εντάξει. Πρόσεχε όμως είναι επικίνδυνος. Και είναι και ανάποδος. Box. Απέξω το πόδι. Απέξω το πόδι. Απέξω το πόδι. Κάτω το πόδι απέξω και πάω. Και αφού παίζω ίσια δεν έχω πολύ κοντά. Stop! Σε βρήκε άπρεκα. Πάμε, πώς. Κάτω εδώ. Ίσιο, πάμε. Πώς. Όχι, θα το πω για παίξε. Μην παίρνει μέσα. Μισό λεπτό. Όλοι απέξω, όλοι απέξω. Απέξω. Σφίγγομαι, μετά τα μήνυα. Μετά τα μήνυα, δεν σφίγγομαι. 15. Stop. Άπρε. Ήταν άπρε, ήταν ίσιο να ανάσει. Πάμε, box. Box. Stop. Αλλαγή. Έλα, απτυνή. Το κουράσου. Ίσια πέρα. Και πολύ γερό. Έτσι. Box. Αλλά πρώτη γυρίζουν να βαράει, είχαμε... Μπράβο.
Δεν κάνεις. Ναι, σίγουρα το ψάχνω. Μόνο το κομμάτι από το χέρι. Αλλιώς θα το χάσω. Το χέρι είναι το εργαλείο της δουλειάς. Ένα στα εργαλεία πάει δουλειά. Το σταματάς μόνος σου. Ας μην είναι καλύτερα να μην. Αν πάρεις μια φορά αυτό το σταματάς, δεν κάνεις. Να πεις το λόγο σου, συγγνώμη και με περίμενα να είναι καλά. Ναι. Δώσε. Το πέδο. Παρατέτω. Κάτι. Για να πω και να κάνω κάτι. Κάτσε και πάλια. Δύο. Πιστό για να γίνει. Ωραία το γρήγορο. Τώρα μια πότα λέει. Λόγω είναι το πάνω. Το πάνω. Θα το κάνω αποσχολημένο. Είναι εξέταση. Στοπ. Αλλαγή. Έλα στο πάνω. Από αυτό δεν πάω στο περάει. Εδώ είσαι. Εδώ. Έλα. Εδώ είσαι. Εδώ. Παπαρμένο. Εγώ δεν παίζω. Έτοιμοι. Βάψου. Πάμε. Σώμα. Σώμα. Ρίξε μόνο το σώμα. Στοπ. Στοπ. Άμα δεν θα συγκρίνει το σκύλο που πάτε πάνω. Δεν γίνει. Πάμε. Βάψου. Για τα χέρια. Αριστερό κουμπάμε. Στοπ. Έκανες άμυνα και πήγες το χέρι του ανάμεσα στα χέρια σου. Εντάξει. Όταν πιάνει το χέρι σου, εκάμεσαι το στα κάτω για να γίνει ο αριστερός. Εντάξει. Μην στρώσεις μετάλλο. Πάμε. Δώσε. Τότε δεν είναι καλά. Το πάρω και μετά την πάω. Το πάρω. Να μην σου λέει τίποτα αυτό. Κλείσει. Άρα μακριά. Αμέν. Πίσω για την τρόπα. Σώμα. Έτσι, αυτό που δεν περιμένει κάνω. Γυρίσω. Πάμε. Κάνε. Έτσι, πάω. Καλά και θα την πάω. Έλα, ευθυνή. Εκεί, εκεί φίλε που δεν αφήνεις. Μπράβο. Λέγα. Το κάνω στο τώρα. Μπράβο. Μπράβο. Έχεις μισό γύρο ακόμα πώς είναι. Μετά. Θα παίξουν 1,5 λεπτό αυτή, τώρα και παίξεις άλλο 1,5 λεπτό. Όχι ολόκληρο γύρο που παίξεις όπως τώρα, 1,5 λεπτό. Με το Στέφανο. Έτοιμοι. Το 1,5. Μπάξου. Πάμε. Να ετοιμάζετε το τρίτο σπάρι. Έλα, σημεί. Πάσε και εκεί πέρα. Μπράβο. Απ' έξω. Τώρα, μπράβο, εκεί. Ωραίο. Μπράβο, σημεί. Έτσι, δεν πάω πολύ κοντά. Να μπορώ να δω τα ίσια μου. Σώμα. Κάτω. Δεν δώσα, μάνα. Πάω το χέρι στο.
Μπράβο. Έλα ευθύνη. 20. Έλα. Ο Λιγορής. Έλα. Τώρα. Εκεί, μπράβο. 10. Ούτε 10. 5. Τρέκ. Δεν να πεις, έτσι. Χάι. Αλλαγή. Μπράβο. Έλα φίλοι. Βγάζεις και τα γάντια, αλαρώνεις ένα γύρο. Μετά βλέπεις, πας για τρέξιμο. Και το κοιτάς δικό σου. Ακόμα. Άμα το ξανακάνεις, δεν το κάνεις. Έλλη. Έλλη. Άι, πώς. Να στην άμυνα. Να σκεφάνει. Γκρεμάς μπροστά. Έχεις το πόδι. Για τους δύο δεκαέρα. 40 δεύτερα. Μακριά και να πιάσεις τα θέματα. Πάμε. 20. Πάμε. Πάμε. Κάτ. Τώρα να στέγει η τιμωρία. Μπράβο. Τελειώνει. Άι.